του κυρίου Πρωθυπουργού, η οποία ήταν και κόκκινη, για να ρεζιλευτεί άλλη μια φορά αυτό το χρώμα που ήταν σύμβολο στην ιστορία των αγώνων της εξεγερμένης και οικουμενικής αριστεράς. Και βέβαια αναρωτήθηκα πώς ο άνεργος του περάματος ή το 40% των ανέργων της Υπήρου πόσο πολύ θα χολοσκάγανε για το χρώμα αυτής της γραβάτας αυτή την προεκλογική περίοδο. Αγαπητές φίλες και φίλοι, φίλοι από τα μαθητικά μου χρόνια που σας βλέπω, τότε που κάναμε τις πρώτες μετεμφυλιακές δειλές εμφανίσεις, αλλά πολύ σκληρές, για το θέμα της Κύπρου, για το θέμα των δημοκρατικών δικαιωμάτων. Φίλοι μου από τα φοιτητικά χρόνια, τότε που καταφέραμε να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις στη μετεμφυλιακή Ελλάδα, να υπάρξουν δικαιώματα και να καταργηθεί ο πολιτικός ρατσισμός, ο οποίος κληρονομήθηκε από τη μεγάλη περιπέτεια και το κοινωνικό δράμα το οποίο βίωσε η χώρα μας από το 1935 και μετά. Φίλοι και φίλες από τους κοινωνικούς και πολιτικούς αγώνες, όλη αυτή τη διάρκεια, σας ευχαριστώ θερμά που ήρθατε και είμαι πολύ χαρούμενος που φαίνεται να συναισθανόμαστε αυτή τη στιγμή την συγκυρία η οποία μας καλεί να πάψουμε να είμαστε χωρίς τις αισθήσεις μας, να καταργήσουμε την εγρήγορση και να προσαρμοστούμε σαν παθητικοί δέκτες στις μονές αλήθειες, στους μονοδρόμους και στη μία και μόνη σοφία η οποία υπάρχει και η οποία είναι η άκρητη αναφορά στο ευρωπαϊκό όνειρο και στον αμερικανισμό. Ήρθα να σας διαγγείλω, όχι γιατί είμαι αυτοκράτορας που διαγγέλει, ότι σε αυτή τη συγκυρία την οποία ζούμε, έστω και σε αυτή την κοινωνία του αυταρχισμού, σε αυτή την κοινωνία των διακρίσεων, σε αυτή την κοινωνία της φτώχειας, η μεγάλη ιδέα της αριστεράς υπάρχει ατόφια και θα υπάρξει, και είμαι βέβαιος γι' αυτό, και όχι μόνο θα υπάρξει, αλλά θα δώσει και ένα μάθημα όπου να είναι στην ασυδοσία των κέντρων τα οποία θέλουν να είναι μόνο μία η αλήθεια η δικιά τους, των κοινωνιών του πολέμου, της φτώχειας και της νέας βαρβαρότητας. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι ο αιώνας αυτός μας γέμισε ελπίδες. Μας γέμισε ελπίδες γιατί πιστέψαμε ότι θα υπάρχει ένας δημοκρατικός έλεγχος στις κοινωνίες και στην παραγωγή, ο οποίος θα είναι εργατικός και λαϊκός. Πιστέψαμε ότι οι απεικιοκρατούμενοι λαοί θα μπορέσουν να χειραφετηθούν στη χώρα μας, στη χώρα τους. Πιστέψαμε ακόμα ότι τα κοινωνικά και το ελάχιστο των κοινωνικών και πολιτικών δικαιωμάτων των εργαζομένων θα μπορεί να έχει μια ελάχιστη κατοχύρωση. Πιστέψαμε σε μια άλλη ποιότητα ζωής που θα έχουν οι εργαζόμενοι και έναν άλλο πολιτισμό. Πιστέψαμε μετά τις κτηνοδίες του ναζισμού ότι ο πόλεμος έχει τελειώσει. Πολέμους δεν θα ξαναδούμε. Και πιστέψαμε ότι ο ρατσισμός τελειώνει οριστικά. Όμως διαψευστήκαμε. Δυστυχώς
παρά την ανταγωνιστική επάρκεια, παρά την τεχνολογική εξέλιξη, την οποία είχαν οι χώρες του εντός ή εκτός εισαγωγικών του υπαρκτού σοσιαλισμού, φτάσαμε σε ένα σημείο να χορεύουν τα τάγκς, να χορεύουν στους δρόμους της Πράγας και στους δρόμους της Βουδαπέστης. Και ξέρετε, ήταν τόσος ο κόσμος που δύσκολα να δεχτούμε ότι το αποτέλεσμα αυτών των εξεγέρσεων ήταν κάποιο χέρι ιμπεριαλιστικό. Ήταν τα αιτήματα της ελεύθερης αριστεράς για μια δημοκρατική και ανοιχτή κοινωνία. Το χειρότερο βέβαια δεν ήταν ο χορός, το τάγκ σε αυτούς τους δρόμους και ο αγώνας για μια ελάχιστη εθνική κυριαρχία στις χώρες που πολέμησαν τον ναζισμό και απελευθερώθηκαν έστω και από τον κόκκινο στρατό τότε. Το χειρότερα ήρθαν μετά, που κάτω από τις γραφειοκρατικές αντιφάσεις το όνειρο εγκλείστηκε μόνο μέσα ακριβώς σε στήρες, ψυχρές και με την περιφρόνηση της αξίας του ανθρώπου εξουσίες. Έτσι φτάσαμε στο 1990, όπου βέβαια κατέρευσε οριστικά για να ανοίξει ο δρόμος στη νέα τάξη. Συγκεκριμένα το Νοέμβριο του 1989, με τα τείχη του Βερολίνου τα οποία κατέρευσαν, ανατράπηκε το καθεστώς της Γιάλτας και βεβαίως άνοιξε ο δρόμος για τη νέα τάξη πραγμάτων. Ένας ψοφοδεής μέχρι τότε υπάλληλος του State Department, ο Φουκουγιάμα, κήρυσε το τέλος της ιστορίας. Κάθε προοπτική σοσιαλισμού θεωρείται ότι επρόκειτο περί ανουσιουργήματος και χειρουργία εξαπολύθηκαν σε όλο τον κόσμο να ξεριζώσουν αυτή τη λέξη από τον εγκέφαλό μας. Ειδικοί γιατροί επεμβήκαν να ισοπεδώσουν και να διαμορφώσουν ομοιόμορφους ανθρώπους και να προχωρήσουν σε γενοκτονίες ολόκληρων πολιτισμών. Η νέα τάξη πραγμάτων πολύ γρήγορα προσπάθησε να εισβάλλει με το δικό της μοντέλο στις χώρες του υπαρκτού σοσιαλισμού εντός και εκτός εισαγωγικών, ο οποίος κατέρευσε, και να επιβάλλει τους δικούς της όρους ακόμα και σαν ανθρωπολογικό μοντέλο. Πώς θα γίνουμε όλοι δηλαδή Αμερικανάκια αυτή τη στιγμή. Έτσι οι Ηνωμένες Πολιτείες, συνεχίζοντας την ιστορική διαδρομή μετά από το δόγμα Τρούμαν, το 1945 προχώρησαν να το εφαρμόσουν και σαν δόγμα της νέας τάξης. Σε αυτό το δόγμα της νέας τάξης, η Ευρώπη, η οποία επιχείρησε δειλά, επιχείρησε με πολλούς ενδιασμούς και κατέληξε στο να μην φτάσει ποτέ στην πολιτική ένωση, καθυστέρησε από αυτή τη στιβιλία και έτσι οι άλλοι που οργανωμένα προετοίμαζαν αυτό το αποτέλεσμα και την παγκόσμια κυριαρχία από το μεγάλο ηγεμόνα, κατέληξαν με την τεχνολογική τους υπεροχή να επιβάλλουν στρατιωτικά, πολιτικά και οικονομικά το δικό τους καθεστώς. Έτσι δεν δίστασαν στους λαούς οι οποίοι αντιστάθηκαν να τους αντιμετωπίσουν με τον πόλεμο και τα όπλα. Το πρόσφατο γεγονός, το οποίο συνυπέγραψε βέβαια τον βομβαρδισμό και η δική μας κυβέρνηση, ας πούμε, στο σύνολό της, ήταν το τελευταίο δείγμα του περιβάλλοντος μέσα στο οποίο ζούμε. Ενός περιβάλλοντος που η γεωπολιτική πρίκα την οποία έχουμε μας έχει καταδικάσει σε εξαρτήσεις. Είναι πάρα πολύ γνωστό και δεν θα ήθελα να το επαναλάβω ότι οι Αμερικάνοι έχουν μια πάγια στρατηγική. Όχι ότι δεν έχουν περίσσευμα πετρελαίων, αλλά το πρόβλημά τους είναι ο έλεγχος της εισαγωγής των πετρελαίων και πρέπει να παρακολουθούν πού εισάγεται αυτό το πετρέλαιο έναντι των ανταγωνιστών τους. Η γεωστρατηγική σημασία των Βαλκανίων είναι αυτή που επιβάλλει αυτούς τους όρους. Έτσι η Βαλκανική και ο γενναίος λαός, ας πούμε, των Σέρβων έπεσε για μία ακόμα φορά θύμα αυτής της βουλημίας. Χωρίστηκε σε πάρα πολλά κομμάτια και ετοιμάζονται άλλα ακόμα περισσότερα για να συνεχιστεί αυτός ο έλεγχος των πηγών του πετρελαίου και των αγωγών. Η ελληνική κυβέρνηση έδωσε τα δείγματα της απεριόριστης εξάρτησης σε αυτή την πολιτική.
Και μέσα σε αυτά τα πλαίσια κινήθηκε αποσύροντας τους S-300, υπογράφοντας τη Μαδρίτη που αναγνώριζε δικαιώματα στην Τουρκία, την προορισμένη περιφερειακή μητρόπολη της Νέας Τάξης. Παρέδωσε ψυχρό τον Οτσαλάν στις μυστικές υπηρεσίες της CIA υπό την αιγίδα τους, της Μοσάντ και της Σμιτ. Και τώρα ο κύριος Πρωθυπουργός στη συνδιάσκεψη της Βαλκανικής δήλωσε ότι δεν βρίσκεται εδώ η Σερβία διότι δεν έχει το κατάλληλο καθεστώς αυτή η ανεξάρτητη χώρα. Και ξαναδήλωσε ότι πρέπει μέσω του Μαυροβουνίου να δημιουργηθούν νέες επιθέσεις όπου αυτός ο ηρωικός πολεμιστής λαός να κατεδαφιστεί οριστικά, αν και είναι αυτός ο οποίος κράτησε την αξιοπρέπεια και την τιμή της Ευρώπης αγνοώντας τη Νέα Τάξη και δίνοντας δείγματα ότι τα Βαλκάνια δεν είναι παίξε γέλασε. Σε αυτό το κλίμα του μέλλοντος πολέμου ίσως γίνεται ένα δώρο προσωρινό που δεν αρχίζει ο πόλεμος, αλλά υπάρχουν καθημερινές δολοφονίες των Σέρβων. Ανεξαρτητοποιείται το Κωσυφοπαίδιο και ο εξοπλισμένος Ουτσεκά που αποχρωματίστηκε ως τρομοκράτη καθημερινά οδηγεί σε σφαγές, οδηγεί σε αίμα. Η ψυχρότητα του σοσιαλισμού είναι απίστευτη. Του νέου σοσιαλισμού, δηλαδή γράφε ο νέος νεοσυντηρητισμός, του οποίου η συμπεριφορά και η δράση δεν έχει καμία σχέση με τις υπόλοιπες συμπεριφορές των σοσιαλδημοκρατών, γιατί δεν είναι το πρώτο τους αμάρτημα. Πάντως τώρα, μέσω της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, εισάγουν το μοντέλο της πλήρους εξάρτησης, της απελευθέρωσης των αγορών, του ακραίου φιλελευθερισμού, της ανεργίας της Ευρώπης των 22 εκατομμυρίων και των φτωχών, ωραίες κοινωνίες με επιτεύγματα για τους μισούς ή τα 2/3. Ποιος σοσιαλιστής μπορεί να ανεχτεί αυτή την αντίληψη και ποιος είναι εκείνος που δεν θα πρωτοφωνάξει ότι η σοσιαλδημοκρατία υπέγραψε την ταφή της, έκανε μόνη της την κηδεία της, δεν έχει πια ιστορικό ρόλο γιατί υπερασπίζεται την Αμερική και το τραπεζικό και το χρηματιστηριακό κεφάλαιο. Τι συμβαίνει στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα προσπαθούν να μας